Το απόγευμα της 3ης 28 Φεβρουαρίου, η επιβατική αμαξοστοιχεία Intercity 62 αναχωρεί όπως ήταν προγραμματισμένο στις 7:22 το απόγευμα για να εκτελέσει το δρομολόγιο Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Σε όλο το μήκος της, η σιδηροδρομική γραμμή Αθήνα-Θεσσαλονίκη είναι διπλή, μία για κάθε ρεύμα κυκλοφορίας. Στην περιοχή Παλαιοφάρσαλο σημειώνεται καθυστέρηση λόγω τεχνικού προβλήματος του καλωδίου ηλεκτροκίνησης που είχε συμβεί νωρίτερα μέσα στην ημέρα και μάλιστα είχε διακόψει το δρομολόγιο Intercity 56. Το τρένο αναχωρεί τελικά με 48 λεπτά καθυστέρηση από Παλαιοφάρσαλο στις 10:48 το βράδυ. Τοποθετείται στιγμιαία στη γραμμή καθόδου για την αποφυγή ηλεκτροπληξίας και επαναφέρεται σε κανονική τροχιά. Φτάνει στη Λάρισα στις 11:07. Αποβιβάζονται 81 άτομα και αναχωρεί στις 11:09 με 340 επιβάτες και 12 άτομα προσωπικό, σύνολο 352 επιβαίνοντες. Όπως προκύπτει και από τη δημοσιοποίηση της συνομιλίας του με τον μηχανοδηγό, ο σταθμάρχης μπερδεύεται με τον προηγούμενο χειρισμό ενός άλλου τοπικού τρένου και δεν επαναφέρει με το κλειδί 118α τη γραμμή σε τροχιά ανόδου. Έτσι, για περίπου 25 χιλιόμετρα και σχεδόν 12 λεπτά, η επιβατική αμαξοστοιχεία κινείται σε κάθοδο, στην ίδια γραμμή με την εμπορευματική αμαξοστοιχεία υπαριθμών 63503, που με 2 άτομα προσωπικό εκτελεί το δρομολόγιο Θεσσαλονίκη-Λάρισα. Στο συγκεκριμένο σημείο της διαδρομής, η μέγιστη ταχύτητα που επιτρέπεται από το εγχειρίδιο κυκλοφορίας είναι 160 χιλιόμετρα ανά ώρα. Στις 11:21 τα δύο τρένα συγκρούονται. Τα 4 πρώτα βαγόνια του επιβατικού εκτροχιάζονται και το πρώτο τυλίγεται στις φλόγες. Η θερμοκρασία στο εσωτερικό του ίσως ξεπερνά και τους 1300 βαθμούς Κελσίου. Στις 11:24, επιβάτης καλεί στο 112 και αναφέρει σοβαρό ατύχημα στην περιοχή Ευαγγελισμός Λάρισσας. Στις 11:40 φτάνουν στο σημείο οι πρώτες δυνάμεις της πυροσβεστικής. Στις 11:50 φτάνει το πρώτο ασθενοφόρο. Στη διαδρομή Αθήνα-Θεσσαλονίκη δεν λειτουργεί σύστημα τηλεδιοίκησης. Παρότι έχει αγοραστεί από το 2000 με σκοπό να λειτουργήσει στους Ολυμπιακούς του 2004, 20 και πλέον χρόνια μετά δεν έχει ακόμα εγκατασταθεί σε έναν κικαιώνα ανολοκλήρωτων εργολαβιών, καταγγελιών για κακοδιαχείριση καθυστερημένων αναβαθμίσεων. Έτσι, εν έτη 2023, οι μηχανοδηγοί παίρνουν έως και 15 φορές σήμα μέσω ασυρμάτου από τον εκάστοτε σταθμάρχη για να κινηθούν από το σταθμό Α στο σταθμό Β, από το σταθμό Β στο σταθμό Γ και ούτω καθεξής. Στο δυστύχημα των τεμπών συγκεκριμένα, είναι εντελώς ανεξήγητη η καταγραφή από τον σταθμάρχη της άφιξης της εμπορικής αμαξοστοιχείας 63503 στις 11:05, ενώ εκείνη δεν είχε καν περάσει από το τούνελ των τεμπών. Πιθανότατα εκ παραδρομής θα την πέρασε για άλλη και αυτό τον οδήγησε να δώσει το OK στο Intercity να συνεχίσει στην κάθοδο, θεωρώντας πως δεν θα συναντήσει άλλο τρένο στην τροχιά του. Στη διαδρομή Αθήνα-Θεσσαλονίκη δεν λειτουργούν παρά μόνο σε ένα μικρό κομμάτι της Α φωτοσύματα, Β σύστημα τηλεδιοίκησης και ελέγχου κυκλοφορίας, Γ σύστημα επικοινωνίας. Έστω κάτι από αυτά αν δούλευε, οι μηχανοδηγοί θα είχαν εικόνα για την κυκλοφορία σε ακτίνα μερικών εκατοντάδων χιλιόμετρων και πριν συγκρουστούν θα είχαν απλά σταματήσει σε ένα κόκκινο φανάρι. Τα φανάρια απέχουν μεταξύ τους πάνω από 2 χιλιόμετρα. Ή ακόμα και αν είχαν παραβιάσει το κόκκινο, θα είχε ενεργοποιηθεί το σύστημα αυτόματης ακαριαίας πέδησης που ακινητοποιεί την αμαξοστοιχεία το πολύ σε 1200 μέτρα. Όμως αυτές οι δικλείδες ασφαλείας δεν υπάρχουν και όλα καταλήγουν να εξαρτώνται από τον ανθρώπινο παράγοντα. Οι συνδικαλιστές του ΟΣΕ είχαν προειδοποιήσει πολλές φορές για τα προβλήματα του ελληνικού σιδηροδρόμου, με τελευταία την επιστολή τους 3 εβδομάδες πριν, στις 7 Φεβρουαρίου. 2 εβδομάδες πριν το τραγικό δυστύχημα, στις 15 Φεβρουαρίου, η Κομισιόν είχε παραπέμψει την Ελλάδα στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για τις σιδηροδρομικές υποδομές. Σχεδόν 17 ώρες μετά το δυστύχημα, ο Υπουργός Μεταφορών Κώστας Καραμανλής ανακοινώνει την παραίτησή του, αναλαμβάνοντας την πολιτική ευθύνη. Αργότερα, σε μαγνητοσκοπημένο τηλεοπτικό του διάγγελμα, ο Πρωθυπουργός αποδίδει το δυστύχημα κυρίως σε ανθρώπινο λάθος και δεσμεύεται για απονομή δικαιοσύνης. Καθώς όλα δείχνουν πως το δράμα οφείλεται δυστυχώς κυρίως σε τραγικό ανθρώπινο λάθος. Μέχρι αργά το απόγευμα της 5ης 2 Μαρτίου, και ενώ η ταυτοποίηση των θυμάτων μέσω DNA συνεχίζεται, ο τραγικός απολογισμός είναι 57 νεκροί.